Ψάχνεις μπράουνις χωρίς γλουτένι, χωρίς λακτόζη και χαμηλότερα από τα κλασικά σε θερμιδές? Ναι λοιπόν, γίνεται και η γεύση είναι απίστευτη. Πάμε τώρα να δούμε τα υλικά. Αρχικά θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια μαύρη σοκολάτα χωρίς λακτόζη, μισή κούπα Becel Light, εγώ στην προκειμένη περίπτωση χρησιμοποίησα το Vigar, μία κούπα ζάχαρη και μία κούπα γάλα χωρίς λακτόζη. Μετά προσθέτουμε μία δόση βανιλίνης, μία μισή κούπα αλεύρι χωρίς γλουτένι, 1/3 της κούπας κακάο, ένα κουταλάκι μπέικιν και λίγο αλάτι. Το πρώτο που θα κάνουμε είναι να κόψουμε τη σοκολάτα μας σε μικρότερα κομμάτια προκειμένου να λιώσει πιο εύκολα. Έπειτα θα περάσουμε το βούτυρο στο φούρνο μικροκυμάτων για λίγο μέχρι να μαλακώσει αρκετά. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε το βούτυρο στη σοκολάτα και θα ανακατέψουμε με το σύρμα μας μέχρι να λιώσει η σοκολάτα μας εντελώς. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε τη ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε καλά να λιώσει εντελώς και η ζάχαρη και να μην κάνει πουθενά το μείγμα μας βόλους. Δεν ξεχνάμε κατά τη διάρκεια που ανακατεύουμε να περνάμε λιγάκι το σύρμα από τα τυχώματα της μπασίνας μας προκειμένου να παίρνουμε το υλικό που έχει κολλήσει στο πλάι. Έπειτα θα προσθέσουμε το γάλα συνεχίζοντας να ανακατεύουμε. Ο σκοπός μας είναι πάντα να έχουμε ένα μείγμα ομοιογενές. Και κάπου εδώ έρχεται η ώρα για τα στερεά υλικά μας. Ξεκινάμε με τη βανιλίνη, την οποία και αυτή θα την ανακατέψουμε μέσα στο μείγμα. Τώρα θα προσθέσουμε τα στερεά υλικά μας, δηλαδή το αλεύρι, το κακάο, το μπέικιν και το αλάτι. Δεν ξεχνάμε πάντα να κοσκινίζουμε το αλεύρι μας. Το κοσκίνισμα βοηθάει να σπάσουν οι σβόλοι από το αλεύρι και το κακάο. Έτσι το μείγμα μας γίνεται πιο λίο και τα μπράουνις ψήνονται πιο σωστά, ομοιόμορφα και γίνονται πιο αφράτα. Και κάπου εδώ ήρθε η ώρα να ξαναπιάσουμε το αγαπημένο μας σύρμα. Ξεκινάμε λοιπόν να ανακατεύουμε μέχρι να έχουμε ένα ομοιόμορφο, παχύρευστο μείγμα. Μπορεί να είναι μια χρονοβόρα σχετικά διαδικασία και ίσως λίγο κουραστική, όμως θα δείτε πως το αποτέλεσμα θα σας δικαιώσει. Εννοείται πως και πάλι με τη βοήθεια μιας Μαρής δεν ξεχνάμε να καθαρίζουμε τα τυχώματα από το υλικό μας.
Αυτήν ακριβώς την υφή θέλουμε να πετύχουμε. Μεταφέρουμε το μείγμα μας σε ταψάκι που έχουμε στρώσει ήδη αντικολλητικό χαρτί και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για 25 με 30 λεπτά. Extra tip, εάν θέλουμε να είναι πιο ζουμερά τα brownies, τα βγάζουμε στα 25 λεπτά. Και σε λίγα λεπτά θα είμαστε έτοιμοι να απολαύσουμε τα πιο ζουμερά σοκολατένια brownies χωρίς να νιώθουμε ενοχές. Δοκιμάστε τα κι εσείς και πείτε μου στα σχόλια εάν πέτυχε η συνταγή και πώς σας φάνηκαν. Καλή απόλαυση!